Ξανάρχομαι. Να δω και μετά. Θα σπάει. Αμάνι. Πάμε την αγώνα, εδώ σε μια έξυπνη και πέρα καμπρίλα. Αυτή είναι ξαφνικά. Αυτή εδώ πέρα κάτω, για το καρέτινο. Έλα, παίρνουμε. Πάμε! Γύρνα! Παραφύγω ρε! Πάνω τη γραμμή. Πέσε ρε μαλάκα! Μαλάκα ξεσπέσατε. Στη γραμμή εκεί, την πέρα στη γραμμή. Γράμμα το, Τα μούτρα του τράβα, τα μούτρα του. Έλα! Κολοτούμπα. Γύρνα τον! Εδώ σιγά την πάρω να σου πει. Σπίτια, πήδηξε και λίγο. Και εκεί και μούτρα. Σε ξεκόνιασε μαλάκα. Πού είσαι? Παραβήκω, άλλα πίσουμε. Ναι, τα λέμε! Του λέει θέλω αυτό ρε. Εσένα θέλει, έλα. Μολάρα δεν μας πήρε. Βγάλε για αυτή ρε.